Εσένα εκεί. Λοιπόν, λέγε. Ήρθε εδώ. Όχι αλλιώς. Για ποιο λόγο θα διαλέξουμε αυτό το Juniper? Για πες μας, Χάρη. Λοιπόν, επειδή μπορούμε να κάνουμε έχει φυσικό σάρι ήδη, εδώ, δηλαδή μπορούμε να παίξουμε. Η πρώτη όψη, έτσι, η πρώτη οπτική, για πες τι άλλο, θα το κόψουμε κάπου εδώ. Να γεμίσει εδώ, κάπου. Η αλήθεια είναι την ωραία. Για πες, Φίλιππο. Μιλάτε πάρα πολύ, ρε παιδιά. Είναι καγευτικό το φυτό λόγω του ότι Δεν έχει λίπασμα. δεν έχει λίπασμα. Είναι κινέζικος. Τα κινέζικα να τεινάζουν. Αυτό εδώ, πάλι. Αυτό με Αυτό ένα εδώ. καλό σερμάτωμα ενός έμπειρου γίνεται. Αυτό εδώ, αργότερα γίνεται έτσι. Όπως αυτό. Δηλαδή αυτό εδώ είναι το άγρι, το πρώτο, η αρχική του μορφή και μετά γίνεται αυτό το άγριο. Καλό υλικό. Εντάξει με πίσω. Αυτό άμα έχει κάποιος πολύ καλή εμπειρία μπορεί να το κάνει παρέμβαση. Για λέγε, Γιώργο. Πες μας, Γιώργο, πώς το βλέπεις αυτό το φυτό? Αυτό θέλει πολύ κόψιμο, παιδιά, πολύ κλάδεμα για να ξεχωρίσουν τα κεντρικά κλαδιά και όχι τα παρακλάδια. Έτσι πιστεύω. Να βρεθεί μια καλή κορυφούλα, μια καλή κορυφή θα μπορούσε να ήταν και αυτή. Αυτό εδώ τώρα με κάποιο τρόπο, αυτό εδώ πρέπει να κοπεί το κλαδί εδώ, αυτό πιστεύω δεν χρειάζεται, αυτό εδώ. Και μια καλή κορυφούλα και να γίνει και μια καλή διακλάδωση. Και να